Παγκόσμια ημέρα φιλίας, μέρα αγάπης, αλλά απλά μια συνηθισμένη μέρα. Μια καθημερινή ημέρα στον πλανήτη. Ας την κάνουμε για λίγο ημέρα συμπόνιας, ανθρωπιάς. Για λίγο, για τα παιδιά όλου του κόσμου. Σας παρακαλώ να απενεργοποιήσετε τα κινητά σας. Καλή σας ακρόαση. Σε τι κόσμο ζούμε? Ο κόσμος μας, ο ανθρώπινος κόσμος, είναι ένας κόσμος της αλωτρίωσης, της μοναξιάς και της αποξένωσης, της σκληρότητας, της απανθρωπιάς. Είναι ο κόσμος του εγωκεντρισμού. Δεν θέλω να ζω σε έναν τέτοιο κόσμο. Δεν θέλω να μεγαλώσω σε έναν τέτοιο κόσμο. Δεν θέλω τα παιδιά μας να μεγαλώνουν σε έναν τέτοιο κόσμο. The
Ιδανικά, όλη η γη ήταν 100 άνθρωποι. Με τις αναλογίες που υπάρχουν σήμερα. Τότε, 57 θα ήταν Ασιάτες. 21 θα ήταν Ευρωπαίοι. Οι 14 θα ήταν Αμερικανοί. Μόνο 8 θα ήταν Αφρικανοί. 52 θα ήταν γυναίκες. 48 θα ήταν άντρες. 30 θα ήταν άσπροι. 30 θα ήταν χριστιανοί. 70 δεν θα γνώρισαν γραφή και ανάγνωση. 6 μόνον άτομα θα κατήχαν το 59% του παγκοσμίου πλούτου και τα 6 θα προέρχονταν από την Αμερική. 80 θα είχαν απαράδεκτες συνθήκες κατοικίας. 50 θα ήταν υποσιτισμένοι. 50 δεν θα είχαν πρόσβαση σε καθαρό πόσιμο νερό. 1 θα πέθανε. 2 θα γεννιούνταν. 1 θα είχε ηλεκτρονικό υπολογιστή. Και 1 και μόνο 1 θα ήταν απόφοιτος ανώτερης σχολής. Ιδανικά, πιστεύω δεν υπάρχουν. Μες στον εγωισμό και την αχαριστία πνίγονται. Και στο βωμό της δόξας και του χρήματος θυσιάζουν και αυτοθυσιάζονται. Μπορούν προς το παρόν να χαίρονται, να χάνονται στα πέρατά τους πλούτη. Βαθιά όμως, στην ψυχή τους, όλοι ξέρουν πως είναι άδικοι και φθονεροί. Και μάταια όλοι προσπαθούν να κρύψουν αυτή την αυταπάτη. Κάθε 3,6 δευτερόλεπτα ένας άνθρωπος πεθαίνει από την πείνα και η μεγάλη πλειοψηφία είναι παιδιά κάτω των 5 ετών.